δύο σέντερφορ. Εκείνο που θυμάμαι ότι μια χαρακτηριστική περίοδο πριν φύγω για σπουδές στην Αμερική ήταν όταν είχαμε παίξει με τον Άρη. Εσείς πρώτα κερδίσατε και είχες βάλει 5 γκολ. Με τον Άρη το 70. Στη Λεμεσό, ναι. Ναι. 5-0. Ναι. Την επόμενη εβδομάδα παίξαμε εμείς με τον Άρη και είχα σημειώσει εγώ τα 5 γκολ για το Αποέλ εναντίον του Άρη. Μάνα μου τον Άρη. Από τότε βγήκε το μια φορά και ο Άρης δηλαδή. Λοιπόν, όντως μετά που επέστρεψα πίσω ήταν ο κύριος Λαζαρίδης όπως το είπες και από center for με είχε βάλει να παίξω center back. Πώς έγινε αυτό? Ήταν μια εβδομάδα πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Ήταν τότε ο Ανδρέας ο Σταύρου center back. Ναι, και είχε φύγει πάει στη Δόξα Δράμα. Στη Δόξα μάλιστα. Μπράβο. Ο κύριος Λαζαρίδης χρησιμοποιούσε ό,τι φανταστείτε. Δούλευε να βρει center back αφού σε μια εβδομάδα ξεκινούσε το πρωτάθλημα. Μου λέει την Τρίτη στην προπόνηση σήμερα να παίξεις center back. Εγώ το πήρα για αστείο. Ο κύριος Λαζαρίδη πάω να φύγω. Μου λέει ναι. Ο κύριος Λαζαρίδη που center back. Μου λέει δεν έχω άλλο που να μπορεί να παίξει εκεί. Ξεκινούμε την προπόνηση, πράγματι. Δεν δυσκολεύτηκα καθόλου. Και έμεινα εκεί από τότε. Ο λόγος που δεν δυσκολεύτηκες, Πετράκη, ήταν γιατί έπαιζες με το μυαλό σου, είχες τεχνική, ήσουν καλός στο κεφάλι και γι' αυτό επιάστηκες στο για να παίξεις. Αλλά εγώ ακόμα λέω ότι η κρίση δική μου, επειδή σε έξερα από μικρό, εγώ αν ήμουν προπονητής θα σε έβαζα σέντερφο μια αναλενιά ώσπου να πεις φόρμα. Ο Καϊάφας έπαιζε ανάποδα. Στόπερ, έπαιζε αμυντικός και μετατέθηκε επιθετικός. Η έμπνευση ενός προπονητή, του Μακαρίτη του Πατσάτζεφ, και πόσο σημαντική είναι μια απόφαση ενός προπονητή. Πόσο σημαντικότατη. Και έγινε ο Σταρ και έπαιρνε και ο Χρυσοπαπούτσι. Μια απόφαση ενός προπονητή. Συμφωνάτε όσοι είσαστε αναμειγμένοι του ποδόσφαιρου? Γι' αυτό λέω πάντα η πιο μεγάλη επένδυση για ένα σωματείο δεν είναι οι ποδοσφαιριστές, ούτε το Συμβουλίο. Είναι ο προπονητής. Ο προπονητής, η πιο μεγάλη επένδυση. Δημήτρη, όχι, δεν εννοώ. Αφού είμαι ποδοσφαιριστής. Γι' αυτό ο προπονητής, συγγνώμη ρε Καγιά, πρέπει να έχει σεβασμό. Τις τριπλούν. Σωστό. Σεβασμό. Ο Ανδρέας θέλει να μας πει κάτι για τον κύριο Καϊάφα. Θέλω να πω κάτι εγώ πας στο... Μια δύσκολη δουλειά, αλλά σημαντική. Ο κύριος Πατσάτζεφ ήταν ένας εξαιρετικός προπονητής, τον ταλέντο. Είχε μάτι που κανένας προπονητής, πιστεύω εγώ μέχρι σήμερα δεν είδα, να έχει αυτόν τον μάτι για ποδοσφαιριστή. Για ταλέντο, για οτιδήποτε. Έπαιζα center back, ο λόγος που με έβαλε center for είναι γιατί εγώ έπαιξα στην εθνική center back. Ναι. Και μαλώναμε με τον κύριο Πατσάτζεφ στα 17 μου χρόνια στην εθνική center back, έπαιξα. Και μαλώναμε με τον κύριο Πατσάτζεφ που με θέλει να βάλει center for. Και του λέω κύριε Πατσάτζεφ, ο center back παίζω καλά. Όχι, εσύ center for, εσύ Κούντια Σπαρούφο Βουλγάρια. Μου άρχισε. Κούντια Σπαρούφο Βουλγάρια. Ταύτιζε με έναν Βούλγαρο striker. Με έναν Βουλγάρο center for στη Βουλγαρία. Και έτσι... Όπως τον ποιητή, ο προπονητής. Με τα δυσκολία επία και έπαιξα center for και χτύπα ξύλο, μα κάναν καλά. Αγιώθηκε. Επίσης ο Λαζαρίδης. Όταν πήρε στο χρυσό, 39. Ανδρέα, για πες μας για να κλείσουμε. Επίσης ο Ανδρέας Λαζαρίδης. Ο Καϊάφας αναδείχθηκε ως κορυφαίος ποδοσφαιριστής του 20ου αιώνα. Κατά την προσωπική μου εκτίμηση, μπορεί να είναι λαθασμένη. Είναι ο κορυφαίος ποδοσφαιριστής που ανέδειξε η Κύπρος σε προσφορά. Πολύ καλοί ποδοσφαιριστές υπήρξαν, όπως ο Κρυστάλλης, ο Πάκος, ο Στυλιανού, ο Καραλάμος. Ο Καϊάφας έχει να επιδείξει μοναδικά επιτεύγματα. Πόσες φορές πρώτο σκόρερ, Σωτήρη? 10, 8, 9. Είσαι διάρκεια. Το χρυσό μπαμπούτσι, 20 χρόνια προσφορά στο ποδόσφαιρο. Επί εποχής του Καϊάφα η Ομόνοια εμεγαλούργησε.
Ήταν η καλύτερη Ομόνη. Ναι, ήταν η καλύτερη Ομόνη. Όλα αυτά καθιστούν τον Καϊάφα λίγο και πολύ του εδώ αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Για πολλούς. Τι σάιζ είναι το χρυσό παπούτσι. Είναι κανονικό αντατατικό σας ή μικρό? Πρόσεξε όμως τώρα σύνδεση που έχουμε η παρέα μας εδώ με την ορχήστρα από εκεί. Ο κύριος Μουσκάλης έχει πολύ καλές σχέσεις με τη Σαλαμίνα, δεν ξέρω αν είναι Σαλαμιναίος. Εγώ είμαι Σαλαμιναίος. Αλλά ξέρω ότι ο κύριος Σταματάρης από εκεί έχει τραγουδήσει ένα βελτιωμένο ύμνο της Νέας Σαλαμίνας και ο μαέστρος, αν θυμάμαι καλά, έχει κάνει μια διασκευή. Έτσι, περνάμε έτσι πολύ εύκολα από το ποδόσφαιρο στη μουσική, στον κύριο Σταματάρη και στις χορδές. Να ευχαριστήσουμε το μουσικό σήμα Χορδές. Να παρακαλέσουμε τον φίλο μας τον Γιώργο τον Σταματάρη να μας παρουσιάσει τους συνεργάτες του. Βεβαίως. Καταρχήν αρχίζω από το πιάνο. Είναι ο νεόφυτος του νεοφύτου. Στο μπουζούκι βέβαια ο Μάριος Οικονομίδης. Στην κιθάρα ο Γιάννος Γεωργιάδης. Στα ακουστά ο Χάρης ο Ευθυμιάδης. Φυσικά η Φλόρα Κωνσταντίνου. Και να πω ότι απόψε δεν είναι μαζί μας ο Χρήστος ο Αντρέου, ο οποίος είναι στο εξωτερικό, δεν μπορούσε να είναι εδώ. Δεν πειράζει, τον αντικατάστησε ο Δήμος Ανδρέου. Υπάρχει πρόσκληση για όλους σας, εννοείται, και σας περιμένουμε στο μαγαζί. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς τώρα θα θέλαμε μια μεγάλη χάρη, και θα ήταν τιμή αν την αποδεχόταν για μας, να μας τραγουδήσει ένα τραγούδι η κυρία Όλγα Ποταμίτου. Παρακαλώ. Μαζί θα τραγουδήσουμε και το αφιερώνω σε όλους με αγάπη. Ούλα χαλάλη σας.